είμαστε καλά. Επειδή σε ξέρω ότι είσαι αρκετά ψαγμένος άνθρωπος και με τον εαυτό σου και τα μέσα σου και όλα αυτά, και η χώρα είναι σε μια πολύ βαθιά κρίση, όπως πολύ καλά ξέρεις, τι ήταν αυτό που θα έλεγες στους Έλληνες για το πώς πρέπει και έναν τρόπο για να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε και να τα καταφέρουμε μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση? Και το λέω σε σένα γιατί ήσουν στο εξωτερικό όταν έγινε το πολύ το πράγμα και φαντάζομαι ότι αυτό για σένα... Έζησα πλήρως όμως. Φυσικά το έζησες, αλλά τι ήταν αυτό που θα έλεγες στους Έλληνες? Ότι θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε το κομμάτι το δυνατό της ελληνικής ψυχής, που είναι η δημιουργικότητα. Είναι αυτό που νομίζω ότι πάσχει. Έχουμε εγκλωβιστεί σε ένα φόβο και σε ένα πανικό που έχει καλλιεργηθεί εδώ και πολλά χρόνια με πολύ μεγάλη μελέτη. Θα πρέπει ο καθένας να κάνει αυτό που πραγματικά θέλει. Να ξεχάσουμε τα δημόσια, το να βρούμε μια θέση για να βολευτούμε, γιατί αυτό προφανώς δεν έχει οδηγήσει πουθενά. Πουθενά όμως. Πρέπει ο καθένας να κάνει αυτό που πραγματικά θέλει στη ζωή του και να είναι περήφανος γι' αυτό και να ανέχεται και τους άλλους να είναι ακριβώς αυτό που είναι ο καθένας για τον εαυτό του. Και αυτό θα απελευθερώσει τη δημιουργικότητα. Έχω δει ανθρώπους πολύ δημιουργικούς και μέσα από την κρίση. Τώρα που ήμασταν στην Κέρκυρα, ένας από τους οδηγούς που ήταν στα γυρίσματα, ο Δημήτρης, έχει ανοίξει, έχει φτιάξει ένα κτήμα, το κτήμα Φλάρενα, που φτιάχνει τα δικά του βιολογικά προϊόντα, μέλι, κρέμες, τα πάντα. Τώρα θα ετοιμάσει και άλλα ζώα. Παράλληλα γράφει, κάνει και βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος, ενώ έχει την οικογένεια, ενώ έχει την κρίση, που δεν θα είναι εύκολο φαντάζομαι, είναι σε φάση δημιουργική. Αυτοί οι άνθρωποι λάμπουν παντού. Και αυτό θα πρέπει να κάνουμε όλοι. Πρέπει να δούμε το τι θέλουμε, όχι το τι μας επιτρέπεται, ούτε το τι βολεύει. Μιλώντας με παιδιά που τελειώνουν τώρα το Λύκειο, κάποιοι μου λένε: σκέφτομαι να δω σε μια σχολή στρατιωτική, γιατί είναι σίγουρο.